ήταν η συνέχεια της 12 του μηνός. Με εκπροσώπους από όλες τις πλευρές, έτσι. Εκπροσωπήθηκαν όλες οι πλευρές ακριβώς, έτσι όπως ήταν και την περασμένη φορά, όπου τέθηκε το θέμα των ημερομηνιών και το θέμα της διάσωσης πλέον της εταιρείας, γιατί περί αυτού μιλάμε, και υπήρξε μια θέληση από όλους και ιδιαίτερα από το κράτος αυτό το θέμα να πάρει μια λύση και δόθηκε και μια ημερομηνία. Δηλαδή? Η κατάληξη της κουβέντας είναι ότι την Παρασκευή το πρωί αναμένεται εγγράφος η θέση όλων των πιστωτριών τραπεζών για μια έμεση χρηματοδότηση έτσι όπως τη ζητάει η εταιρεία, ώστε να ξεκινήσει το επιχειρησιακό της πρόγραμμα και τα όποια διαδικαστικά θέματα υπάρχουν με τις συμβάσεις, με την Κομισιόν κτλ. Θα λυθούν συν το χρόνο. Το έμεση χρηματοδότηση τι σημαίνει, κύριε Μουσουλίδη? Σημαίνει 10 εκατομμύρια ευρώ, τα οποία είναι εκείνο το ποσό που μπορεί να διασφαλίσει την περιουσία της εταιρείας, να δώσει τα χρήματα, μεγάλο μέρος χρημάτων που οφείλεται σε εργαζόμενους. Όχι όλο. Όχι, προφανώς όλο. Μέρος είπατε. Και ταυτόχρονα να ξεκινήσει επιτέλους να παράγει, γιατί έχει στα χέρια της σημαντικές παραγγελίες. Αυτό το ερώτημα καλούνται να απαντήσουν οι κύριοι των τραπεζών με αποφάσεις των διοικητικών συμβουλίων μέχρι την Παρασκευή. Ωραία. Οι πρώτες εκτιμήσεις τι λένε, το πρώτο ψάρεμα, επιτρέψτε μου την έκφραση? Ότι θα πούν ναι. Κοιτάξτε, θα σας πω το εξής. Εγώ δεν μπορώ να προκαταβάλω τις απόψεις των τραπεζιτών. Εκτιμήσεις αυτό που μπορώ να σας πω είναι το εξής, ότι τέθηκε για πρώτη φορά τόσο ισχυρά το δίλημμα της ιστορίας, ότι όποια προβλήματα έχουμε, εάν υπάρχει θέληση να τα λύσουμε, λύνονται. Το θέμα είναι να το διασώζουμε το καράβι ή το αφήνουμε να βουλιάξει. Η απόφαση λοιπόν εκεί του κράτους είναι ότι εμείς θέλουμε να το σώσουμε. Εσείς που βάζετε τα λεφτά, είσαστε στην ίδια μοίρα αφού πιστεύετε το επιχειρησιακό σχέδιο? Η εκτίμηση δικιά μου είναι ότι θα πρετανεύσει η λογική. Μάλιστα. Κύριε Μουσουλίδη, ξέρω ότι η εταιρεία σας έχει έγγραφες παραγγελίες που αγγίζουν ακόμα και τα 50 εκατομμύρια ευρώ αυτές οι παραγγελίες σήμερα. Κοιτάξτε, έχουμε αυτή τη στιγμή κλεισμένο το 33% των παραγωγών, των ετήσιων παραγωγών για το νήμα. Το έχουμε ήδη εγγράφος κλεισμένο, ξεκινώντας από την 1η Φεβρουαρίου, έτσι μια ημερομηνία που έχουμε τοποθετήσει στο επιχειρησιακό σχέδιο, και ταυτόχρονα έχουμε και τις παραγγελίες που τρέξανε για την υπόθεση της Αμερικής, του ετοίμου ενδύματος. Που αυτό σημαίνει ότι εάν η απόφαση των τραπεζών την Παρασκευή είναι θετική, η έγγραφη αυτή η απάντηση για την εκταμείευση των 10 εκατομμύριων ευρώ, γιατί συνολικά νομίζω 25 είναι τα εκατομμύρια, 27, στην πρώτη φάση των 10 εκατομμυρίων ευρώ, εάν λέμε υποθετικά πάντα έτσι, οι τράπεζες συμφωνήσουν εγγράφως ότι κάνουν την εκταμείευση αυτών των 10 εκατομμυρίων ευρώ την επόμενη εβδομάδα. Ποια θα είναι αυτά τα εργοστάσια που θα τεθούν άμεσα σε λειτουργία για την παραγωγική διαδικασία? Να σας το πω απλά, εάν έχω αυτή την απάντηση την Παρασκευή, τη Δευτέρα οι εργαζόμενοι ξεκινάνε να προετοιμάζουν τα εργοστάσια. Ποιοι εργαζόμενοι και ποια εργοστάσια? Είναι γνωστό, πρόκειται για τη Ροδόπη και τη Μαρόνια στην περιοχή της Κομοτηνής, πρόκειται για ένα εργοστάσιο στην Άουσα, την Επισκοπή, και άλλη μία μονάδα εργοστασιακή στην Άουσα, την Γκόλμπλαν, και όλο το κομμάτι του ετοίμου ενδύματος όσον αφορά την έρευνα και σχεδιασμό και προώθηση. Με τους υπόλοιπους τι θα γίνει δηλαδή? Με τους υπόλοιπους εργαζόμενους ήδη έχουμε θέσει το θέμα ότι θα μπούμε σε μια διαδικασία συμφωνίας για το πώς θα αποπληρωθούν οι άνθρωποι και το πώς σιγά σιγά, καλύπτοντας τα κενά, γιατί δεν ξέρω σε αυτά τα εργοστάσια που θα πάμε να ανοίξουμε, δεν ξέρω αν είναι όλοι οι εργαζόμενοι διατεθειμένοι να συνεχίσουν. Άρα θα έρθουν οι εργαζόμενοι που είναι εκτός επιχειρησιακού σχεδίου να συμπληρώσουν αυτές τις θέσεις και να δούμε τελικά ποιοι από τους ανθρώπους αυτούς περισσεύουν και να μπούμε στη δεύτερη φάση, που η δεύτερη φάση είναι πώς θα εξασφαλίσουμε αυτούς τους ανθρώπους. Μέτρα σε συνδυασμό με τις εξαγγελίες του Υπουργείου Εργασίας, μέτρα που έχουμε ανακοινώσει και εμείς με τις νέες επενδύσεις, εκπαίδευση των εργαζομένων και όλο αυτό το πλάνο. Όλα αυτά έχουν συζητηθεί, έχουν διερευνηθεί με τους εκπροσώπους των εργαζομένων και επειδή υπάρχει μια σύμπνοια στο να ανοίξει η εταιρεία, δεν πιστεύω ότι θα έχουμε κανένα πρόβλημα εκεί. Αλλού είναι το πρόβλημα. Πέφτουν τα λεφτά γρήγορα.
Οι εργαζόμενοι ήταν οι μόνοι που δεν είχαν ποτέ προβλήματα. Από αυτά ήταν τα χρήματα που, αν όλα πάνε καλά, όπως μας λέτε, είναι 10 εκατομμύρια σε πρώτη φάση. Ναι. Το μέρος που είπατε πως θα πάει για αποπληρωμή, επειδή εκεί είναι το ζητούμενο και υπάρχουν μεγάλες είναι παλιές αποζημιώσεις. Ναι, το ξέρω, το γνωρίζω. Είναι της τάξης των 4-4,5 εκατομμυρίων. Ήδη οι εργαζόμενοι, τα νούμερα αυτά έχουν ενημερωθεί από μένα κατά την τελευταία επίσκεψη που είχαν στην Αθήνα. Μάλιστα. Εάν, κύριε Μουσουλίδη, για να κλείσουμε με αυτό, ναι, δεν γίνουν τα πράγματα έτσι όπως είπαμε και έχουμε πάλι τα φαινόμενα των προηγουμένων ετών, τι θα γίνει από την Παρασκευή? Ακούστε, τις ημερομηνίες πλέον δυστυχώς δεν τις βάζω εγώ. Τις έχει βάλει οι δικαστικές εμπλοκές, τις έχουν βάλει οι δικαστικές εμπλοκές που έχει συνεχώς μπροστά της εταιρεία. Δηλαδή, μαθηματικά σας λέω ότι εκτός αν υπάρξει ένα θαύμα και έρθει, ξέρω εγώ, κάποιος από τη Σαουδική Αραβία και αγοράσει την εταιρεία, η εταιρεία θα κλείσει. Είναι προφανές. Αυτό θα συμβεί μέσα στο Φεβρουάριο, κύριε Μουσουλίδη. Ναι, βέβαια. Έτσι είναι, ναι. Αναμένουμε λοιπόν την Παρασκευή και θα τα ξαναπούμε. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Μουσουλίδη. Εγώ σας ευχαριστώ. Για μαζικές αντιδράσεις στην εκπαιδευτική αλλά και μαθητική κοινότητα κάνουν λόγο